Επίθεση εναντίον τη φοροδιαφυγή σχεδιάζει το Υπουργείο Οικονομικών με όπλο και τι διατάξει νόμου που ενεργοποιούνται από σήμερα και προβλέπουν αυτόφορο και ποινές φυλάκισης για όσους έχουν χρέη προς το δημόσιο. Απαράδεκτο χαρακτήρισε τον τρόπο με τον οποίο το κράτος αντιμετωπίζει τους οφειλέτες εμπόρους τη στιγμή που το δημόσιο ήδη τους χρωστά πολλά. Ο πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Κορίνθου, Θανάσης Κόρκας, αναφερόμενος στους οφειλέτες των ποσών άνω των 5.000 ευρώ για τους οποίους και προβλέπεται ποινική φυλάκιση έως 1 έτος. Αυτή είναι η ενημέρωσή μας και εμάς, ότι από 1η Αυγούστου όσοι από τα μέλη μας του Εμπορικού Συλλόγου ή επιχειρηματίες ή έμποροι οφείλουν, εννοείται σε όλη την Ελλάδα, οφείλουν πάνω από 5.000 ευρώ είτε στην εφορία, είτε ΦΠΑ, είτε στο ταμείο τους, θα κινδυνεύουν να ξελιχθούν στο αυτόφορο για την οφειλή που έχουν προς το κράτος. Θεωρώ αυτό απαράδεκτο, γιατί τα έξοδα έχουν αυξηθεί πάρα πολύ, ειδικά και με την οικονομική κρίση που διανύουμε. Όπως βλέπετε, οι τζίροι έχουν πέσει πάρα πολύ. Ευτυχώς, λόγω εκπτώσεων, τουλάχιστον το τελευταίο διάστημα, στην περιοχή μας, αν μη τι άλλο, υπάρχει κάποια αυξημένη κίνηση, αλλά όχι βέβαια η αναμενόμενη. Αλλά η αντιμετώπιση αυτή που έχει το κράτος προς τους επαγγελματίες και επιχειρηματίες τη θεωρώ απαράδεκτη, γιατί το κράτος το ίδιο οφείλει πολλά και στους εμπόρους και στους επιχειρηματίες, τουλάχιστον στην πόλη μας που ξέρω, και δεν έχει πληρώσει εδώ και αρκετούς μήνες, και όχι μόνο δεν τους έχει πληρώσει, αλλά έχουν υποχρεωθεί να καταβάλουν και το ΦΠΑ για τα εμπορεύματα που έχουν πάρει το ελληνικό δημόσιο, και από την άλλη μεριά, αντί να κάνει σε ψηφισμό, κυνηγάει εμάς για 5.000 ευρώ να μας κλείσει το αυτόφορο. Το θεωρώ απαράδεκτο και νομίζω ότι κάτι πρέπει να γίνει για αυτό το θέμα, γιατί όλοι μας είμαστε σε πολύ δύσκολη και δυσάρεστη θέση να μην μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στα έξοδά μας, και επιτέλους κάτι που πρέπει να βοηθήσει τον ευαίσθητο κλάδο αυτόν, που νομίζω ότι στηρίζουμε την ελληνική οικονομία. Ευελπιστώ να το δουν διαφορετικά, γιατί θα υπάρχουν αρκετές αντιδράσεις, ειδικά για το θέμα αυτό.